Γεια σας, είμαι η Μαρία και σήμερα θα κάνουμε σπανακόπιτα, αλλά θέλω να δώσετε βάση στο φύλλο. Γιατί θα κάνω φύλλο, θα ανοίξω φύλλο μάλλον χωρίς πλάστη, αλλά τώρα θα μου πείτε, σας το έχω δείξει πολλές φορές, αλλά αυτή τη φορά θα σας δείξω πώς να ανοίξετε το φύλλο μέσα στο ταψί. Δηλαδή δεν θα λερώσετε ούτε πάγκους, ούτε τίποτα. Θα κάνετε όλη τη διαδικασία μέσα στο ταψί. Και ξεκινάμε φτιάχνοντας τη ζύμη. Έτσι. Η ζύμη είναι κλασική, σας την έχω ξαναδώσει πολλές φορές αυτή τη συνταγή. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις, νερό, ξύδι, λάδι, αλάτι. Η διαφορά όμως είναι τώρα, επειδή εγώ θα κάνω δύο πίτες, αλλά θα σας δείξω και θα σας δώσω μάλλον και τη συνταγή για μία πίτα, έτσι. Γι' αυτό το ζυμάρι θα το δείτε είναι λίγο περισσότερο από ότι όταν θα το φτιάξετε εσείς. Εγώ πήρα 1 κιλό αλεύρι, μισό κιλό νερό, μισό λίτρο νερό. Τη συνταγή θα τη βρείτε στην περιγραφή κάτω από το βίντεο, έτσι. Και ανακατεύουμε όλα τα υλικά μαζί. Εγώ μέσα στο νερό θα διαλύσω και το αλάτι και θα προσθέσω και το ξύδι. Θα το ανακατέψω καλά να διαλυθεί το αλάτι, θα το προσθέσω στο αλεύρι και θα αρχίσω να ζυμώνω. Κατά τη διάρκεια θα προσθέσω μετά το ελαιόλαδο και θα ανακατέψω καλά. Όπως λέω πάντα, θέλει ένα 5 λεπτό ανακάτεμα σίγουρα, γιατί δίνει πιο πολύ ελαστικότητα στη ζύμη. Βλέπετε τώρα, εγώ το άφησα απλά να ξεκουραστεί μισή ώρα, γιατί πρέπει να ξεκουράζεται η ζύμη, και με το που το έβγαλα άρχισε να... βλέπετε την ελαστικότητα που έχει η ζύμη, πώς τραβάει, έτσι. Όταν τραβάει έτσι η ζύμη, αυτό είναι πολύ καλό, δηλαδή να είστε σίγουροι το αποτέλεσμα θα είναι πολύ καλό. Τώρα συνεχίζω μάλλον τη διαδικασία, θα σας δείξω πώς θα ετοιμάσω τα 14 μπαλάκια, έτσι τα λέω, θα κόψουμε μπαλάκια στο μέγεθος ενός μανταρινιού, βλέπετε. Θα έχω 6 και 8, τα 6 θα είναι για το πάνω μέρος της πίτας, έτσι, τα πάνω φύλλα, και τα 8 θα είναι κάτω. Θα ξεκινήσω από τα κάτω φύλλα, γιατί θα τα βάλω στο ταψί σε μεμβράνη, και θα είστε πολύ, ειδικά κάποιοι καινούργοι τώρα που μπαίνουν τελευταία και κάνουν κάτι λίγο παράξενες ερωτήσεις, γιατί αν θα παρακολουθούσαν το βίντεο όλες εκεί οι ερωτήσεις τις απαντάω. Θα ξαναπώ ότι βάζω μεμβράνη γιατί δεν περνάει από εκεί ο αέρας. Εάν θα βάλω πετσέτα, εάν θα βάλω ξέρω εγώ κάτι άλλο, πετσέτα δεν θέλω, γιατί συχαίνομαι όταν ακουμπάει η πετσέτα τη ζύμη, γιατί βγάζει ίνες, έτσι, και έπειτα και από την πετσέτα ακόμα θα περάσει ο αέρας και θα κάνει μια κρούστα πάνω στη ζύμη, η οποία δεν θα μας βοηθήσει για να ανοίξουμε το φύλλο. Οπότε πρέπει να είναι οπωσδήποτε καλυμμένο με μεμβράνη ή κάποιο άλλο νάιλον. Να σας πω τώρα σακούλα, ξέρω εγώ, δεν ξέρω, ό,τι θέλετε κάντε, αλλά προτιμώ τη μεμβράνη, έτσι. Θα βάλω κάτω σε ένα ταψί, σε ένα δίσκο τέλος πάντων, τα 6 τα φύλλα, θα βάλω μεμβράνη, έτσι, και από πάνω θα βάλω τα υπόλοιπα 8. Όπως βλέπετε τώρα, αυτό έκανα στο δίσκο. Μην νομίζετε ότι είναι το ένα πάνω στο άλλο οι ζύμες, έτσι, τα πιτάκια που άνοιξα, είναι ενδιάμεσα, υπάρχει μεμβράνη. Θα τυλίξω καλά τις πιτούλες και θα τις αφήσω να σταθούν άλλη μισή ώρα. Συνήθως τα αφήνω άλλο 20 λεπτό, αλλά να μην μπερδευόμαστε, μισή ώρα ολόκληρη τη ζύμη και μισή ώρα τις πιτούλες. Εν τω μεταξύ θα ετοιμάσω την γέμιση. Η γέμιση εννοείται μπορείτε να βάλετε και όποια θέλετε δικιά σας, έτσι, γιατί εδώ δεν δίνω βάση στη γέμιση, δίνω βάση στη ζύμη. Εγώ πήρα φρέσκο σπανάκι, το ψιλοκόβω, θα βάλω λίγο αλάτι από πάνω και θα το πατήσω, έτσι, να μαλακώσει και να βγάλει τα ζουμιά του. Έβαλα τώρα το αλάτι, θα το αφήσω να σταθεί λιγάκι, να μην το ταλαιπωρώ πολύ το σπανάκι, γιατί δεν θέλουμε να γίνει και τελείως στεγνό, έτσι. Βλέπετε πόσο έχει βγάλει ζουμί.
Θα το σφίξω λίγο, θα το πατήσω έτσι με τα χέρια και θα συνεχίσω μετά προσθέτοντας το τυρί. Αφού πάτησα όλο το σπανάκι, τώρα θα το ανακατέψω έτσι λίγο, να το αφρατέψω για να μην είναι κολλημένα τα φύλλα, και θα προσθέσω το τυρί. Θα προσθέσω γύρω στα 250 γραμμάρια φέτα, αν δεν κάνω λάθος ήτανε. Εννοώ στα γραμμάρια, αν δεν κάνω λάθος, γιατί ό,τι είναι φέτα το ξέρω. Έχω προσθέσει και φέτα και μυζήθρα. Εσείς τώρα μπορείτε να βάλετε σκέτο φέτα, μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε, έτσι. Αφού έβαλα τα τυριά, θα τα ανακατέψω να δω αν θα χρειαστεί κι άλλο. Εντάξει, λίγο πολύ όλοι πάνω κάτω κάνουμε και με το μάτι κάποια πράγματα. Θα προσθέσω 2 αυγά, θα τα ανακατέψω με το σπανάκι και το τυρί, και θα προσθέσω μία μεγάλη κουταλιά της σούπας στραγγιστό γιαούρτι. Εάν το τυρί που θα προσθέσετε, η μυζήθρα συνήθως δεν είναι πολύ αλμυρή, αν χρειάζεται κάποιο αλάτι θα ξέρετε από πριν, έτσι, δοκιμάζοντας το τυρί πόσο αλμυρό είναι ή όχι. Αυτό. Και τώρα ξεκινάω να μαζεύω την πίτα. Το λαδοβούτυρο είναι και αυτό γνωστό πλέον σε πολλούς από εσάς, έτσι. Θα σας αφήσω κάτω στην περιγραφή ένα link που εξηγώ για το λαδοβούτυρο με το αλεύρι και πώς γίνεται. Θα πατήσετε σε αυτό το link και θα σας βγάλει ακριβώς σε εκείνο το σημείο που μιλάω γι' αυτό. Και παίρνοντας ένα-ένα τα φύλλα, λίγο στον αέρα θα το τεντώσω και θα το προσθέσω θα το τοποθετήσω στο ταψί, στο λαδωμένο, στο καλά λαδωμένο ταψί, έτσι, για να μην μας κολλήσει, και γυρνώντας κυκλικά το ταψί τεντώνω τη ζύμη. Κάτι που θα σας βοηθήσει πολύ είναι να βάλετε από κάτω μία πετσέτα. Στη πετσέτα γλιστράει το ταψί και είναι πιο εύκολο στο να το γυρίζετε. Στο πρώτο φύλλο που θα βάλετε από κάτω μπορεί να μην σας είναι τόσο, τόσο εύκολο να το ανοίξετε έτσι, αμέσως. Αφήστε το και να μην είναι μέχρι τις άκρες. Έτσι. Αυτό δεν πειράζει, γιατί στο τέλος ούτως ή άλλως θα το ανοίξουμε περισσότερο, θα ανοίξουμε περισσότερο την πίτα. Βάλτε από πάνω το δεύτερο φύλλο και μετά μπορείτε πιο εύκολα τα 2 φύλλα μαζί να τα τεντώσετε, να πάει μέχρι τις άκρες στο ταψί. Και κάτι που επίσης ξέχασα να πω είναι ότι το ταψί που χρησιμοποιώ είναι 36. Η ζύμη που θα σας δώσω, η συνταγή για τη ζύμη θα είναι για ένα ταψί 36. Αν εσείς θα θέλετε να κάνετε παραπάνω, θα προσθέσετε συν 100 γραμμάρια, έτσι, δηλαδή συν 100 γραμμάρια αλεύρι, συν 50 γραμμάρια ας πούμε νερό, στην ήδη υπάρχουσα συνταγή που θα σας δώσω. Αλλά ας πούμε ότι είναι η τέλεια αναλογία για ένα μέτριο ταψί. Όπως επίσης μπορείτε να το ανοίξετε και σε τετράγωνο ταψί. Άμα θέλετε μπορώ να σας δείξω κάποια άλλη φορά πώς να ανοίξετε σε τετράγωνο ταψί. Θεωρώ ότι σε στρόγγυλο είναι πιο εύκολο για αρχή να δοκιμάσετε και να μπορέσετε να σπάσει λίγο το χέρι για να μπορέσετε πιο εύκολα να κάνετε διάφορες πίτες μετά αργότερα, έτσι. Στην αρχή μπορεί να σας φανεί λίγο παράξενο, λίγο, έτσι, δεν ξέρετε προς τα που να τραβήξετε τη ζύμη, μήπως στραβώνει, αλλά βλέπετε δεν κάνω εγώ κάτι το ιδιαίτερο, απλά βάζω την ζύμη, τη καινούργια τώρα, αυτό που βάζω τώρα, έτσι, το βλέπετε, το βάζω στη μέση και λίγο το τραβάω προς το μέρος μου. Αυτό, δεν κάνω τίποτε άλλο. Στην αρχή μπορεί να σας φανεί δύσκολο, αλλά με το καιρό όταν θα κατανοήσετε περισσότερο τη ζύμη, έτσι, όταν θα την νιώθετε περισσότερο, θα σας είναι πολύ εύκολο, θα φτιάχνετε πίτες μέσα σε χρόνο 0. Εγώ τώρα ανοίγω το τρίτο φύλλο, δεν θα σας δείξω και τα 8 φύλλα που είναι για το κάτω μέρος της πίτας, γιατί καταλαβαίνετε ότι θα είναι χρονοβόρο, δεν θα κάθεστε να κοιτάτε την ίδια διαδικασία. Εγώ σας δείχνω τώρα ενδεικτικώς 3 φύλλα, αλλά είναι όλο κατανοητό, έτσι. Ανοίγετε φύλλο, τεντώνετε, τραβάτε προς εσάς και σε κάθε φύλλο διάμεσα θα αλήφετε με το λαδοβούτυρο, έτσι, γιατί αν δεν θα το αλείψετε θα κολλήσει ζύμη
και δεν θα γίνει η πίτα όπως πρέπει, ξέρετε. Κάτι ακόμα που ξέχασα να σας πω είναι ότι όταν θα ανοίγετε προς τις άκρες τη ζύμη, λίγο πολύ ελάχιστα θα πατάτε τις άκρες πώς να το πω, προς το τελείωμα, θα τις πατάτε λίγο να σηκώνονται προς τα πάνω. Αυτό θα βοηθήσει λίγο παρακάτω, που θα δείτε όταν θα προσθέσω τη γέμιση. Έτσι, βάζω τώρα τη γέμιση, θα την απλώσω και θα δείτε μετά πώς θα τυλίξω τις άκρες, έτσι. Γιατί κόθρο δεν κάνουμε με αυτά τα φύλλα. Είναι δύσκολο να γίνει κόθρος, αλλά βλέπετε, τις άκρες τις πήρα και τις τυλίγω προς τα μέσα. Γιατί εμείς θα τυλίξουμε προς τα μέσα τα κάτω φύλλα και προς τα έξω τα πάνω φύλλα, και μετά θα ανοίξουμε πιο πολύ την πίτα ολόκληρη. Θα πατήσουμε μετά την πίτα για να πάει σε όλο το ταψί. Και συνεχίζω με την ίδια διαδικασία, φτιάχνοντας την πίτα, βάζοντας τώρα τα πάνω φύλλα. Βλέπετε, εύκολα τεντώνεται και το αφήνουμε να πέσει κάτω, ας πούμε, από τα φύλλα, στο ταψί. Αυτό θα μας βοηθήσει να τυλίξουμε τα φύλλα κάτω από την πίτα. Με το χέρι θα τα σμπρώξουμε τα φύλλα προς τα κάτω και θα καλύψουμε έτσι, δηλαδή δεν θα αφήσουμε κενά για την πίτα. Έβαλα τώρα το πρώτο φύλλο, θα συνεχίσω νομίζω και με το δεύτερο και μετά θα το κόψω στο μοντάζ για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη διαδικασία πιο γρήγορα. Βάζω τώρα το δεύτερο φύλλο και όπως είπα δεν θα σας δείξω όλη τη διαδικασία για να κάνουμε λίγο οικονομία στον χρόνο. Βάζω το δεύτερο, βλέπετε πόσο εύκολα τεντώνεται. Έβαλα τώρα το τελευταίο και ό,τι περισσεύει, τα ακριανά δηλαδή, τα βάζω από κάτω. Έτσι κατά κάποιο τρόπο γίνεται ένας κόθρος, τον οποίο δεν βλέπουμε, έτσι, γιατί είναι τα κάτω φύλλα πάνε προς τα πάνω και τα πάνω φύλλα πάνε προς τα κάτω. Τώρα όπως είναι η πίτα, την πατάμε, την τεντώνουμε, την τραβάμε, βλέπετε δεν παθαίνει τίποτα. Βάζω μια τελευταία πινελιά από το λαδοβούτυρο και θα το κόψω σε μερίδες. Άνοιξα 14 φύλλα μέσα σε 20 λεπτά. Εσείς μπορείτε γρηγορότερα? Δεν ξέρω. Μπορεί. Αλλά για μένα ήταν πάρα πολύ εύκολο να ανοίξω τα φύλλα κατευθείαν στο ταψί, χωρίς μετά να έχω να καθαρίζω πάγκους και τα λοιπά. Είναι πολύ εύκολο, απλά δοκιμάστε το. Αν δεν δοκιμάσετε κάτι και να λέτε ότι δεν μπορώ, δεν ξέρω, δεν λέει. Δοκιμάστε το, δεν είναι καθόλου δύσκολο. Το βασικό και η κυριότερη συμβουλή που μπορώ να δώσω είναι να αφήσετε να ξεκουραστεί το ζυμάρι και τίποτα άλλο. Εάν ξεκουραστεί 2 φορές το ζυμάρι, όπως είδατε την πρώτη φορά ολόκληρη ζύμη, έμεινε για μισή ώρα, έτσι. Μετά χώρισα τη ζύμη σε μπαλάκια, γι' αυτό το ταψί έκανα τα μπαλάκια να είναι σε μέγεθος μανταρινιού, έτσι. Άνοιξα τις πιτούλες και τα άφησα να είναι σε ταψί, να είναι καλυμμένα με μια μεμβράνη για να μην περνάει ο αέρας. Άλλοι βάζουν τις ζύμες στο λάδι. Το θεωρώ λίγο λάθος, να πω την αλήθεια, γιατί το λάδι είναι σαν να τρώει κάπως τη ζύμη και όταν πας μετά να την ανοίξεις είναι σαν φαγωμένη. Και όταν λέω φαγωμένη είναι η ζύμη, το λάδι δεν αφήνει εύκολα την γλουτένη να αναπτυχθεί και γι' αυτό συνήθως σκίζεται. Εμένα βλέπετε συνήθως δεν έχω αυτό το πρόβλημα. Ναι, και σε μένα θα σκιστεί ένα φύλλο, αλλά τις περισσότερες φορές όχι, γιατί το αφήνω πολύ καλά να ξεκουραστεί η ζύμη. Αυτό είναι το βασικό. Γι' αυτό και το καλύπτω με μεμβράνη, δεν βάζω ούτε λάδια, δεν βάζω ούτε πετσέτες ούτε τίποτα και νομίζω ότι γίνεται καλή δουλειά έτσι. Τέλος πάντων, έβαλα τη ζύμη, την έψισα στους 180 βαθμούς για 50 με 60 λεπτά. Και όπως λέω πάντα, έτσι, θα με έχετε βαρεθεί να με ακούτε,
ανάλογα και με το φούρνο σας. Αυτά. Η πίτα έγινε φανταστική, η ζύμη έγινε αφράτη, η αλήθεια είναι ήρθε και φούσκωσε, μπορεί να τη χάραξα, αλλά ήρθε και φούσκωσε μέσα στο φούρνο και έγινε πολύ ωραία. Τα φύλλα βλέπετε όλα ξεχωρίζουν, και τα πάνω και τα κάτω. Το να ανοίξετε, πείτε μου ποιος από εσάς ανοίγει 14 φύλλα σε 20 λεπτά. Αν το κάνετε αυτό θα σας παραδεχτώ. Εγώ το άνοιξα σε 20 λεπτά και έχω τέλεια πίτα. Όπως και μπορείτε να τη βάλετε και στη κατάψυξη, έτσι. Αυτά για σήμερα. Φτιάξτε την πίτα. Πείτε μου αν σας άρεσε. Περιμένω εντυπώσεις. Εδώ εγώ όμως θα σας αφήσω. Θα τα πούμε πολύ σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Πολλά φιλιά. Γεια.